Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερο σεβασμό και συγκίνηση σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση. Στην εκδήλωση αναγραφής των ονομάτων 3 παλικαριών του Μαντουδίου στο Μνημείο Ηρώων της πόλης μας. Του Μιχάλη Μιχελή, του Δημήτρη Δαμιανού και του Γιάννη Μουρκογιάννη. Νέοι άνθρωποι, παιδιά του τόπου μας, που βρέθηκαν στη πιο σκληρή περίοδο της γερμανοϊταλικής κατοχής και δεν δίστασαν να θυσιάσουν τη ζωή τους για την πατρίδα, την ελευθερία και την εθνική ανεξαρτησία. Ο Μιχάλης Μιχελής και ο Δημήτρης Δαμιανός έπεσαν σαν σήμερα, στις 11 Σεπτεμβρίου 1943. Ο Γιάννης Μουρκογιάννης λίγο αργότερα, στις 2 Ιουλίου του 1944. Μετά από 82 χρόνια, ανεγράφησαν τα ονόματά τους στο μνημείο που τιμά τους ήρωές μας. Αυτό βέβαια δεν μας τιμά σαν τόπο. Εγώ αναλαμβάνω προσωπικά την ευθύνη και για όλες τις προηγούμενες δημοτικές και τοπικές αρχές. Έπρεπε να γίνει πολλά χρόνια πίσω. Αλλά έστω και τώρα συμπληρώνουμε τον βίο της ιστορίας του Δήμου μας. Η μνήμη τους θα στέκει χαραγμένη στην καρδιά του Μαντουδίου, από εδώ και στο εξής, δίπλα στους υπόλοιπους ήρωες που έδωσαν τα πάντα για ένα κοινό καλό. Αθάνατοι.